Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Ατζο Άλεξ εδώ. Σήμερα θα ξαναπαίξουμε το Five Nights at Magis, γιατί θα πήγαμε πολύ καλά την προηγούμενη φορά παιδιά, και μπορεί να είναι και το τελευταίο part 2 λοιπόν, και μάλλον το τελευταίο, γιατί είμαστε ήδη τετάρτο night. Και αυτό είναι μεγάλο πλεονέκτημα για μένα, γιατί νιώθω ότι θα μπορέσουμε να το τερματίσουμε όλο αυτό. Ωραία. Για να συνεχίσουμε. Αχ, γιατί δεν θέλω ρε παιδιά να συνεχίσω όμως. Γιατί άραγε? Παιδιά, ήδη νιώθω ότι ήδη κάπου. Hey, what's up? So, turns out I'm fired. Yeah, I tried tempering the animatronics and they caught me. So, I guess I'm fired now. I'm just here to tell you to just keep doing what I told you to do. And try to remember everything you've learned. They are robots, so they have very specific movements. If you see them in a place, you know where they'll be next. And, well, if you ever want to get fired, you know how to now. So, good luck. Κάτι μου έλεγε αυτός, αλλά δεν τον άκουσα. Ελπίζω να μου έλεγε γι' αυτό, να δεν ξέρω καθόλου τι κάνει. Είναι όλα. Τι να κάνει στην κάμερα 2. Όχι πάλι. Όχι, αυτό που ήταν. Γεια ρε παιδιά. Τρόμαξα. Το πρώτο βίντεο πήγε καλά παιδιά. Όχι. Όχι, Θεέ μου, shit. Ακόμα δεν ξεκίνησε παιδιά το night, έχω πεθάνει. Πώς φεύγω, ξέχασα, fuck. Παιδιά, δεν θα τα πάμε καλά σε αυτό το night. Σίγουρα θα πεθάνω έστω μια φορά σε αυτό το night. Το μόνο σίγουρο. Παιδιά, θα είναι πάντα δύσκολο αυτό το night. Είναι ακόμα το γουρούνι εδώ. Τι κάνει το γουρούνι? Αν μου το πω φόγγαει, εγώ δεν τον άκουγα. Αυτό έχω μόνο να πω. Δεν ξέρω τι κάνει το γουρούνι. Αυτό είναι κακό. Γιατί θα μας κατώσει. Please, εντάξει. Ο Μάγκη τι κάνει ακριβώς? Πήγαινε από εδώ κάτω. Φίλε παιδιά, τους φοβάμαστε στο εδώ. Μάγκη. Μάγκης. Νάτος. Και αφού έλεγα, αυτός δεν εμφανίστηκε καθόλου. Όχι πάλι παιδιά. Έλε. Τι ήταν αυτό? Πες μου ότι πάλι δεν μπορώ να ανοίξω. Το άκουσα. Ό,τι κι αν ήτανε. Τώρα δεν είναι εδώ. Γεια σου όλα. Παιδιά, πες να ήταν κάποιος από τους δύο στο υπόγειο. Αυτούς τους κατεστραμμένους. Πάντως δεν άνοιξε φως αυτή τη φορά. Λέτε επειδή αναβώ το φως να με σκοτώνουνε. Εγώ αυτό σκέφτηκα μόλις το άκουσα αυτό. Γιατί το θυμάμαι που το άκουγα αυτό. Γιατί δεν μου έδειξε το γουρούνι στην οθόνη με τα μαύρα μάτια. Φύγετε. Η Λόλα είναι εκεί. Αυτή είναι εδώ. Το γουρούνι είναι εκεί. Η Λόλα είναι εδώ. Κανένα στο vent. Να. Είστε εδώ, η Λόλα είναι εκεί. Ακόμα ρε Λόλα. Ο αρουραίος. Άντε ρε Λόλα. Άντε ρε παιδιά. Έρχεται πέρα. Παίξε λίγο το παιχνίδι μας. Μη μας περιμένεις εκεί. Πας μας τα. Τύχηκες εκεί, τα κολόνα. Όχι. Τι ήταν αυτό? Παιδιά, το κινητό μου έκανε. Δόνησε το κινητό μου παιδιά, δεν ξέρω αν ήταν αυτό το παιχνίδι αυτό. Νομίζω ήταν αυτό το παιχνίδι, γιατί δόνησε το κινητό μου. Χωρίς λόγο.
Γεια σου. Παιδιά, γιατί δεν πεθαίνω? Όχι, είναι 3 η ώρα. Άργησα να μιλήσω. Τώρα θα πεθάνω. Άμα μία Ιταλιάνο πιτσαρία πιστώνει. Παιδιά, δεν έχω πεθάνει. Δεν ξέρω πώς είναι τα jumpscare τους. Έχω πολύ μεγάλη απορία. Δεν θα πεθάνω γιατί θα πεταχτώ σαν σκατό. Αλλά έχω και μια απορία. Πώς είναι τα jumpscare. Δεν έχω πεθάνει. Ποτέ σε αυτό το παιχνίδι. Καλό. Παιδιά, γιατί δεν κάνω τίποτα. Ο άλλος δεν σηκώθηκε καν. Μπορεί και να σηκώθηκε, δεν ξέρω, γιατί άκουσα κάτι στο διάδρομο σε μια φασικά, έκλεισε την πόρτα. Τι ήταν? Τώρα παιδιά, δεν ξέρετε, νομίζω ότι με παρακολουθούν από παντού αυτοί οι τύποι. Λόλα, πάλι Λόλα ρε παιδιά, ο Μάγκη έχει έρθει 2 φορές. 2 φορές. Γιατί ρε Μάγκη? Το γουρού είναι το κατεστραμμένο ποιο είναι ρε παιδιά, δεν το έχουμε δει πουθενά μας, Παναγία μου. Δεν το είδαμε πουθενά το γουρούνι. Πλάκα πλάκα. Άντε πάλι εσύ ρε. Εσύ. Α, εσύ ρε. Λόλα, μας τα έχεις κάνει. Σουρέκια. Όπα. Κάτι κουνήθηκε τώρα ρε παιδιά. Λόλα. Ρε Λόλα, έλεος όμως. Πριν 3 δευτερόλεπτα ήρθες. Δηλαδή έλεος Λόλα. Λόλα. Θεέ μου. Τι πόρτα. Πώς κάνω έτσι μου. Δεν το έπαιρνε. Τι ήταν αυτό? Τι ήταν ρε. Αρουρέ. Μαμία Ιταλιάνο πάλι χάλασε το φως. Τι ωραία. Χάλασε το φως πάλι. Κακό αυτό. Δεν χάλασε αυτή τη φορά. Κόλλησε το παιχνίδι. Παιδιά, δεν ξέρετε. Πω ρε παιδιά. Όταν τον βλέπω αυτόν να τρέχει. Τρομάζω πολύ. Τρομάζω πολύ. Λόλα και εσύ έλεος τώρα και εσύ. Άντε να το τερματίσουμε για μία ακόμη φορά όμως. Θα τερματίσουμε το παιχνίδι. Θα είναι μικρό πάρτ αυτό. Ωχ παιδιά, πήγε ο μάγκας. Νάτος ο μάγκας. Και τα καταφέραμε παιδιά. Yes. Ωραία φίλε. Εύκολο. Το περίμενα πολύ πιο δύσκολο, αυτό το Five Nights at Freddy's. Στο ένα το Five Nights at Freddy's, από το τρίτο night μετά Oh my god. Θα μου αγοράσετε κάτι παιδιά, σας παρακαλώ, support. Night 5. Παιδιά έχει πολύ στο παιχνίδι. Δεν έχει το πάνω λοιπόν του 5 και είναι σαν Night 6. Αλλά πάμε Night 5. Πάμε Night 5. Να πεθάνουμε για μια φορά έστω. Παιδιά, σε αυτό το Night ξεκάθαρα θα πεθάνουμε μια φορά. Δεν γίνεται να το πεθάνουμε. Έχουμε και τον καινούργιο του γουρνόπουλο από εδώ. Σαν κάτι να λέει. Α, ο Μάγκη ρε! Ο Μάγκη! Πήρε εκδίκηση. Ξεκίνησε να περπατάει από το προηγούμενο night που δεν έκανε τίποτα. Τι γίνεται ρε παιδιά? Είπαμε παιδιά night 5, κάνατε ένα διάλειμμα. Δεν το πιστεύω, ναι. Πάλι, λοιπόν, Μάγκη, παναχαιρετήστε. Κολόγατα με κραγιόνι, ρε φίλε ρε φίλε. Άρα παιδιά, τι περνάω εδώ πέρα. Πω, και αυτή η φάτσα στην πόρτα ρε φίλε. Κάτι μου θυμίζει, αλλά δεν ξέρω τι. Πολύ... Five Nights at Magic. Είναι... Φαίνεται ότι είναι FNAF fan games. Κάτι ένιωσα ότι έγινε τώρα, όπως είπα. Φίλε μου, με συγχωρείς. Δεν ήθελα να σου κλείσω την πόρτα.
Αλλά ξέρω ότι είσαι δίπλα μου. Παιδιά, ξεκάθαρα είχε κολλήσει το παιχνίδι την προηγούμενη φορά. Και επίσης, παιδιά, αυτός δεν σηκώθηκε για να μου επιτεθεί. Το είδαμε όλοι. Κάτι άλλο είναι στο παιχνίδι που έρχεται από εδώ. Δεν ξέρουμε όμως τι είναι αυτό το πράγμα που έρχεται εδώ. Τι είναι. Τι είναι. Κάτι έρχεται, παιδιά, το βλέπω. Αφού δεν σηκώθηκε το καημένο από το πλάσμα και στο υπόγειο, δεν σηκώθηκε. Κάτι άλλο είναι τώρα που μας κυνηγάει, που δεν το βλέπουμε καν στις κάμερες. Μπορεί να είναι σε μια πιο κάτω. Ωραία, κανένα στο διάδρομο για πρώτη φορά. Αλλά πάντα στο υπόγειο. Λοιπόν, παιδιά, δεν υπάρχει κυριολεκτικά όμως τίποτα. Τίποτα στα άλλα. Τα άλλα είναι άδεια. Τις άλλες κάμερες γιατί τις έχουμε πλάκα. Έχουμε... Άντε πάνε κάτω ρε πλάκα. Λοιπόν, δεν είναι τίποτα. Τι είναι αυτό. Γιατί με κυνηγάει, κάτι με κυνηγάει. Δεν ξέρω γιατί, το νιώθω. Ότι κάτι άλλο μας μοιράζει το θάνατο. Θέλει να μας δώσει θάνατο. Κάπου είναι τώρα. Κανείς δεν ξέρει πού. Πάντως ξεκάθαρα δεν είναι αυτό στο υπόγειο. Στο υπόγειο είναι κάτι άλλο. Κάτι πολύ πιο διαφορετικό από αυτό που βλέπουμε. Αυτό μπορεί να σηκώνεται, αλλά δεν ξέρω τι κάνει. Η Λόλα θα την πάρει ο διάολος. Και εμένα το ίδιο. Βλάκα, fuck you. Ναι, νομίζω σας βλέπω. Λέω μια ιδέα. Στα. Γιατί είναι αυτό. Νόμιζα πέθανα, μα την Παναγία, παιδιά. Περιμένα το jumpscare, αλλά δεν με σκότωσε κάτι. Ήτανε πάλι αυτό, γιατί είναι... Πάλι πήγα να πεθάνω από αυτό. Άσε με ρε φίλε να δω λίγο τι γίνεται. Λόλα μη με σκοτώσει. Λόλα μη με σκοτώσει. Είναι πολύ creepy το γουρούνι αυτό στο υπόγειο. Μάγκη κόφτο. Μάγκη κόφτο. Δεν μας τα έκανε στις δέκες στο προηγούμενο net για να μας τα κάνεις αυτό. Άντε τώρα. Και η Λόλα το ίδιο, πάντα. Ίδια ηλίθεια. Πάντα. Το γουρούνι τι κάνει. Όταν το κόφτω σκέτο το καταλαβαίνω ότι είναι κάτι που θέλει να ανάψει το φως. Είναι μάλλον εκείνο που τρέχει, παιδιά. Θέλει να ανάψει το φως για να τρέξει την πόρτα. Απλώς κλείνει την πόρτα για να μην φας το jumpscare, για να μην τρομάξεις. Πήγε. Ο Μάκη θα έρθει. Σας είπα. Ναι, πάρε το φακό από εδώ. Ωραία. Τίποτα από εδώ. Χαράζουν οι άλλοι δύο. Το γουρούνι μας τα έχει κάνει σουρέκι και αυτό. Ρε φίλε, αφού ανοίγω τις κάμερες και ήρθε το γουρούνι. Γιατί δεν πεθαίνω, μα την Παναγία όμως. Όχι, άλλαξε κάμερα. Γεια σου. Εντάξει, άλλαξε. Γεια. Λοιπόν, το περάσαμε το night. Το άκουσα το ψιτ. Ήταν το ψιτ. Sorry κιόλας, αλλά γιατί ακούστηκε ψιτ. Δεν μ' αρέσει. I don't like this. Ακούσα ψιτ από το παιχνίδι. Δεν μ' αρέσει. Κάτι δεν πάει καλά. There something is wrong. Δεν είναι εκεί ακόμα. Τι κάνει το γουρούνι. Νικήσαμε. Αλλά τι κάνει το γουρούνι. Παιδιά, τι κάνει το γουρούνι.
Έχω μείνει. Τι κάνει το γουρούνι? Πώς κοιτάει το κάμερα? Μπορεί να είναι το γουρούνι που τρέχει όταν ακούγεται το στο διάδρομο. Παιδιά, έχω μπερδευτεί. Ποιος είναι στο διάδρομο? Το γουρούνι στην κάμερα που πετάγεται. Το έχουμε δει, εντάξει. Είναι και στην άκρη του stage. Πάλι πήγε να μην ανοίγει ο φακός μου. Γελά, κόφτω. Και τα καταφέραμε, παιδιά, τερματίσαμε το παιχνίδι. Όμως φινάλε ήταν αυτό. Φινάλε. Και πάμε να δούμε ένα VHS πριν το τερματίσουμε. Πάμε λίγο. Play. Αύγουστος 27 Αυγούστου το 1982. Όταν είχε κλείσει το μαγαζί. Γιατί το 70 κάτι ήταν το άλλο. Να είναι αυτός ο... που είναι στις κάμερες εδώ, είναι το υπόγειο. Κάποιοι μπήκανε μέσα. Ναι. Ναι, κάποιοι μπήκανε μέσα, αλλά τι γίνεται, γιατί μας το δείχνει αυτό? Θα γίνει κάτι με το animatronic? Οκ, πετάχτηκε το γουρούνι. Εκεί που δεν το περιμέναμε κανένας. It worked, Henry. Αντιγραφή. You tried to stop me and you failed. Προσπάθησα να σταματήσω, αλλά απέτυχες. Τι να κάνουμε. Αποτυχία. Τώρα αυτό το experiment έχει τελειώσει. Αυτό το πείραμα τελείωσε, λέει. Και θέλω να σε ευχαριστήσω. €100 με λένε Stephen Gattel και κατάφερα να τα καταφέρω, ναι. Είναι το 5,75. Good job. Αυτό είναι. Νομίζω εγώ πατάω για να φύγει. Welcome everyone. What is a glorious day for football. Wow, ναι. Foden. Ναι. Wonderfully taken goal. Ναι. These fans can sense the winners coming. Bellingham. Ναι, άντε φαράτα μας. No. Agree. What the heck. Μου δίνει ένα αστεράκι. Μια πεντάρκα. Έχω και night 6. Και θα προσπαθήσουμε. Αν και δεν θέλω. Άντε θα το παίξουμε. Να πεθάνουμε. Θα προσπαθήσω να πεθάνω. Θα δώσω jumpscares, είμαι τόσο βλάκας. Θέλω να δω το jumpscares. Μα δεν έχω πεθάνει, παιδιά, καθόλου σε αυτό το παιχνίδι. Αφού παίζεις κάθε φορά ένα παιχνίδι και πεθαίνεις. Αυτό δεν πεθαίνεις καν. Δεν τα κατάφεραν ποτέ. Άντε. Ένα τέξι λέει και δεν είστε τι. Φώτα. Το γουρούνι λείπει πλέον. Ώστε πέθανα. Χωρίς να το θέλω τελικά. Έψαχνα. Αχα. Λοιπόν, επειδή δεν κατάλαβα τι κάνει το γουρούνι και σταμάτα να με ρωτάς. Τι διαφημίσεις μου πετάει. Τι ψεύτικα πράγματα είναι αυτά. Φορετέ μου. Κινέζιες. Τέλος πάντων. Αυτά για αυτό το παιχνίδι. Έχω μπερδευτεί τελείως με το λαγό. Το γουρούνι. Έχει λαγό το παιχνίδι. Αλλά παιδιά, υπάρχει και έχει κυκλοφορήσει χρόνια. Αλλά υπάρχει Five Nights at Maggie's 2, 3 και 4. Και μπορεί να τα
παίξουμε και αυτά. Γιατί τερματίσαμε το ένα. Με το γουρούνι δεν ξέρω τι παίζει, μας σκότωσε πάντως, είδαμε το πρώτο μας jumpscare χωρίς να το περιμένουμε. Εγώ είπα θα περιμένω να με κάνουν jumpscare. Βλέπω το γουρούνι, δεν είναι στη θέση του, με σκοτώνει. Δεν κατάλαβα τι παίζει με το γουρούνι και μάλλον δεν θα καταλάβουμε. Λες να έρχεται από τα vents τώρα από το φίλο. Μπορεί να έρχεται παιδιά από τα vents το γουρούνι. Θα προσπαθήσω άλλη μια τελευταία φορά. Και θα πεθάνω. Αυτά. Για να δούμε. Πλάκα θέλω να μάθω τι κάνει. Να το. Πάει! Έρχεται! Αλλά πηγαίνει γρήγορα! Πάρε. Παιδιά, δείτε στο Night 6 να μας κυνηγάει μόνο το γουρούνι. Παιδιά, αυτό το γουρούνι δύσκολο. Δεν παράτηστε με όλοι. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Εγώ δεν παίζω όλο αυτό το παιχνίδι. Το γουρούνι είναι full δύσκολο. Δεν ξέρω αν θα ξαναπαίξω Five Nights at Freddy's το ένα. Μπορεί να παίξουμε τα επόμενα. Αλλά πρέπει να παίξουμε και το Five Nights at Freddy's 4. Γιατί έχουμε μείνει πίσω. Πρέπει να παίξουμε και το Minecraft. Τι άλλο πρέπει να παίξουμε? Αυτά νομίζω είναι όλα που πρέπει να παίξουμε. Τώρα το Granny δεν είναι και τόσο αναγκαστικό. Το παίξαμε μια φορά, το παίζεις για πλάκα το Granny τώρα στο κανάλι. Μπας και το τερματίσεις, αλλά δεν πρόκειται. Αυτά παιδιά. Αντί γεια.